Στα επόμενα λεπτά θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να κερδίσουμε χρήματα από το διαδίκτυο. Μπορεί να ανακαλύψατε αυτό το βίντεο ερευνώντας το ίντερνετ ή απλά να σας το στείλε κάποιος φίλος ή γνωστός. Όπως και να έχει, καταλαβαίνω ότι πιθανόν να είστε επιφυλακτικοί. Δεν είμαστε εξοικειωμένοι με την ιδέα του να κερδίζουμε χρήματα από το ίντερνετ. Όλοι ξέρουμε ότι κάποιοι κερδίζουν χρήματα από το ίντερνετ, όμως θεωρούμε ότι αυτά είναι πράγματα που συμβαίνουν στο εξωτερικό ή ότι πρέπει κάποιος να έχει πολλές τεχνικές γνώσεις ή να είναι πάρα πολύ έξυπνος ή κάτι τέτοιο. Με άλλα λόγια, δεν θεωρούμε ότι ο μέσος άνθρωπος μπορεί να ωφεληθεί οικονομικά από το ίντερνετ. Αυτό που κάνουμε είναι πρωτοποριακό, αλλά ταυτόχρονα είναι εξαιρετικά απλό. Συνεργαζόμαστε με ένα από τα μεγαλύτερα prestige club καταναλωτών σε Αμερική και Ευρώπη, το βοηθάμε να αναπτυχθεί και κερδίζουμε χρήματα γι' αυτό. Πάμε να δούμε πώς ακριβώς λειτουργεί η πλατφόρμα αυτού του club και τι κάνουμε εμείς. Στην πλατφόρμα συμβάλλονται επιχειρήσεις και καταναλωτές. Οι επιχειρήσεις προσφέρουν εκπτώσεις στους καταναλωτές και οι καταναλωτές προτιμούν αυτές τις επιχειρήσεις γι' αυτό ακριβώς το λόγο, διότι τους προσφέρουν εκπτώσεις. Πάμε να δούμε το σύστημα από την οπτική του καθενός. Καταρχήν, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις βρίσκονται, ειδικά τα τελευταία χρόνια, με την πλάτη στον τοίχο, όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο. Ο μέσος επιχειρηματίας ή επαγγελματίας βλέπει να μειώνονται οι πελάτες του και ταυτόχρονα να αναμειώνεται και η αγοραστική δύναμη των πελατών που το απομένουν. Πώς αντιδρούν οι επιχειρηματίες, όσοι τέλος πάντων από αυτούς δεν έχουν καταθέσει τα όπλα? Καταφεύγουν πολλοί από αυτούς σε διάφορα deal site, στα οποία είναι υποχρεωμένοι να βγάζουν κάποιο από τα προϊόντα τους σε υπερπροσφορά, δηλαδή να μειώνεται δραματικά το κέρδος τους και ταυτόχρονα το deal site του κρατάει και ένα 30-40% του τζίρου που θα γίνει, γιατί και το deal site κερδίζει χρήματα με αυτόν τον τρόπο. Οι επιχειρήσεις απλά ξεστοκάρουν χωρίς να κερδίζουν απολύτως τίποτα τις περισσότερες φορές, μια που εισπράττουν ένα 20 με 30% της πραγματικής αξίας του προϊόντος. Αυτό προφανώς τις περισσότερες φορές είναι κάτι μη βιώσιμο για την επιχείρηση. Κατά τα άλλα, σχεδόν όλοι οι επιχειρηματίες και επαγγελματίες ξέρουν ότι το μέλλον είναι στο ίντερνετ. Παρόλο που το γνωρίζουν όμως, οι περισσότεροι δεν έχουν ούτε καν site ή e-shop. Για ποιο λόγο? Διότι κοστίζει πάρα πολύ το να δημιουργήσει μια επιχείρηση, site και e-shop. Και διότι ακόμα και αν πληρώσει χιλιάδες ευρώ και δημιουργήσει site και e-shop, θα πρέπει να ξοδεύει χρήματα κάθε μήνα ώστε να τα διαφημίζει. Και αυτή την εποχή, αυτό είναι κάτι που οι περισσότεροι επιχειρηματίες δεν μπορούν να κάνουν. Όταν μια επιχείρηση συμβάλλεται με την πλατφόρμα για την οποία συζητάμε, αποκτά πρόσβαση σε χιλιάδες καταναλωτές. Στους καταναλωτές μπορεί να προσφέρει deals, αλλά αυτό που έχει τη μεγαλύτερη αξία για την επιχείρηση, αλλά και για τους καταναλωτές, είναι ότι μπορεί να τους προσφέρει μία μόνιμη σταθερή έκπτωση σε όλα τα προϊόντα της. Με αυτόν τον τρόπο προβάλλεται συνέχεια στους καταναλωτές, προβάλλει και όλα τις τα προϊόντα στους καταναλωτές και ταυτόχρονα οι καταναλωτές έχουν κίνητρο να επιστρέφουν στην επιχείρηση διότι έχουν συνέχεια έκπτωση. Με άλλα λόγια, η επιχείρηση αποκτά μόνιμους σταθερούς πελάτες. Τώρα, ποιο είναι το ποσοστό που παρακρατάει η πλατφόρμα από το τζίρο της επιχείρησης? 0. Απολύτως τίποτα. Η επιχείρηση κρατάει όλο το τζίρο, δεν δίνει ούτε ένα ευρώ στην πλατφόρμα. Και δεν σταματάει εκεί. Ταυτόχρονα αποκτά τη δυνατότητα να δημιουργήσει ένα μονοσέλιδο website, μια ψηφιακή βιτρίνα και ένα πλήρες e-shop, ένα πλήρες ηλεκτρονικό κατάστημα. Δηλαδή, οι επιχειρήσεις που συμβάλλονται με την πλατφόρμα αποκτούν site, αποκτούν e-shop και πρόσβαση σε στοχευμένο πελατολόγιο. Πόσο πληρώνει η επιχείρηση για όλα αυτά? Φαίνεται απίστευτο, ειδικά αν γνωρίζουμε τις τιμές της αγοράς φαίνεται απίστευτο, αλλά το κόστος είναι μόλις $160. Η εταιρεία που έχει κατασκευάσει την πλατφόρμα είναι αμερικάνικη, γι' αυτό και τιμολογεί σε δολάρια. Τα $160 είναι περίπου 150 ευρώ το χρόνο. Οι περισσότεροι από εμάς γνωρίζουμε ότι όλα αυτά κοστίζουν στο εμπόριο χιλιάδες ευρώ. Προφανώς η τιμή των 150 ευρώ έκανε χιλιάδες επιχειρήσεις από όλο τον κόσμο να συμβληθούν με την πλατφόρμα. Το ότι συμβλήθηκαν χιλιάδες επιχειρήσεις με την πλατφόρμα είχε ως αποτέλεσμα το ότι οι καταναλωτές ωφελήθηκαν και ωφελούνται ασύλληπτα πολύ.
Οι καταναλωτές έχουν μια εκπτωτική κάρτα που κοστίζει $336. Σε ευρώ αυτό βγαίνει περίπου €300 το χρόνο, ανάλογα με την ισοτιμία ευρώ-δολαρίου. Μια τετραμελής οικογένεια μπορεί να εξοικονομεί πάνω από €2.000 το χρόνο εξαιτίας αυτής της εκπτωτικής κάρτας. Η κάρτα κόστιζε το ίδιο όταν οι επιχειρήσεις ήταν 100, το ίδιο όταν ήταν 200 και κοστίζει το ίδιο τώρα που οι επιχειρήσεις είναι χιλιάδες. Και αυτή είναι η εκπληκτική δυναμική αυτού του μοντέλου. Καθώς γίνονται περισσότερες επιχειρήσεις, η εκπτωτική κάρτα αποκτά όλο και μεγαλύτερη αξία και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να την αγοράζουν όλο και περισσότεροι καταναλωτές, που κάνει ακόμα περισσότερες επιχειρήσεις να συμβληθούν, διότι περισσότεροι καταναλωτές σημαίνουν περισσότερους υποψήφιους πελάτες για τις επιχειρήσεις. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να μην επεκταθεί αυτό το μοντέλο παντού. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε κυριολεκτικά στα σπάργανα. Η πλατφόρμα λειτουργεί μόλις 2 χρόνια παγκόσμια. Στα επόμενα χρόνια μπορούν να συμβληθούν κυριολεκτικά εκατομμύρια επιχειρήσεις και εκατομμύρια καταναλωτές από ολόκληρο τον κόσμο. Είπαμε ότι οι κάτοχοι της κάρτας κερδίζουμε χρήματα βοηθώντας το κλαμπ να μεγαλώσει. Δηλαδή, συστήνοντας σε αυτό επιχειρήσεις και άλλους καταναλωτές. Πάμε καταρχήν να δούμε πόσα χρήματα κερδίζουμε όταν συστήνουμε μια επιχείρηση. Οι επιχειρήσεις, είπαμε, πληρώνουν $160 για να συμβληθούν. Το μέλος που συστήνει την επιχείρηση κερδίζει τα 130 από τα $160. Επαναλαμβάνω. Μια επιχείρηση συμβάλλεται και αποκτά site, αποκτά e-shop και πρόσβαση σε πελατολόγιο. Πληρώνει $160. Στην πλατφόρμα πηγαίνουν τα $30 και σε εμάς μένουν τα $130. Το να μπορούν οι καταναλωτές να συστήνουν επιχειρήσεις είναι κάτι εξαιρετικό. Συνδιαμορφώνουν το κλαμπ, αποκτούν εκπτώσεις σε όποιες επιχειρήσεις θέλουν εκείνοι και ταυτόχρονα κερδίζουν και 80% προμήθεια. Και μάλιστα την επόμενη χρονιά, όταν θα ανανεώσει η επιχείρηση πληρώνοντας πάλι $160, εμείς ξανακερδίζουμε πάλι $130 για κάθε μία από τις επιχειρήσεις που έχουμε συστήσει. Τέλος, αυτή η προμήθεια είναι στιγμιαία. Τι θα πει στιγμιαία? Ο επαγγελματίας πληρώνει με την κάρτα του στο site της εταιρείας. Φαίνεται από ένα link ότι τον έχουμε συστήσει εμείς από μια ηλεκτρονική διεύθυνση. Και την ίδια στιγμή που πληρώνει με την κάρτα στην εταιρεία, κατατίθεται σε εμάς η προμήθειά μας των $130. Πιθανόν όλο αυτό σας φαίνεται πολύ καλό για να είναι αληθινό. Είναι πολύ καλό, αλλά είναι και απόλυτα αληθινό. Και είναι πολύ εύκολο να το διαπιστώσετε αυτό. Ένα από τα πολλά καλά το ότι έχουν συμβληθεί χιλιάδες επιχειρήσεις είναι ότι υπάρχουν εκατοντάδες άνθρωποι που κερδίζουν αυτές τις στιγμιαίες προμήθειες. Κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια, μην το κάνετε αυτό τώρα, το κάνετε στο τέλος του βίντεο, θα μπορέσετε να δείτε τις συμβεβλημένες επιχειρήσεις και κάποιους από τους συνεργάτες που τις σύστησαν και κέρδισαν αυτές τις προμήθειες. Όλα αυτά συμβαίνουν σε όλο τον κόσμο, αλλά και στην Ελλάδα. Μάλιστα, στην ομάδα μας φιλοδοξούμε να γίνουμε από τους πρωτοπόρους σε παγκόσμιο επίπεδο. Φιλοδοξούμε αυτή η ιδέα να εξαπλωθεί σε όλες τις χώρες του κόσμου, κυρίως μέσα από τη δικιά μας ομάδα. Τώρα, κάποιοι συμμετέχουν στην πλατφόρμα μόνο για να έχουν πρόσβαση στις εκπτώσεις και να εξοικονομούν κάποιες χιλιάδες ευρώ το χρόνο. Κάποιοι άλλοι συστήνουν επιχειρήσεις και κερδίζουν 80% προμήθεια από κάθε επιχείρηση που συμβάλλουν. Υπάρχουν όμως και κάποιοι που χτίζουν το δίκτυο των καταναλωτών. Εκεί οι προμήθειες είναι πολυεπίπεδες και φτάνουν το 90%. Καταρχήν, τι θα πει πολυεπίπεδες προμήθειες? Φανταστείτε ένα υποθετικό σενάριο να είχατε να διαλέξετε ανάμεσα στα δύο. Πρώτον, ερχόταν το Facebook και σας έλεγε να επιλέξετε. Η μια επιλογή ήταν να σας δώσει 1 ευρώ το μήνα, να κερδίζετε εσείς 1 ευρώ το μήνα για κάθε ένα φίλο που είχατε στο Facebook. Η δεύτερη επιλογή που θα σας έδινε θα ήταν να κερδίζετε $0,5 για κάθε φίλο σας, αλλά και $0,5 για κάθε φίλο που είχαν οι φίλοι σας και άλλο $0,5 για κάθε φίλο που είχαν οι φίλοι των φίλων σας. Τώρα όλοι καταλαβαίνουμε ότι όσο προχωράμε στο δεύτερο, στο τρίτο επίπεδο, οι προμήθειες αυξάνουν εκθετικά. Κάτι τέτοιο γίνεται και με τη σύσταση των καταναλωτών. Πολυεπίπεδες προμήθειες σημαίνει ότι δεν κερδίζουμε χρήματα
μόνο για όσους συστήσουμε εμείς, αλλά και για την ομάδα που δημιουργήθηκε εξαιτίας μας. Στο κομμάτι των καταναλωτών, κάθε σύστασή μας μπορεί να δημιουργήσει ομάδες και εισόδημα από άλλες πόλεις, άλλες χώρες ή άλλες ηπείρους. Λεπτομέρειες για το οικονομικό πλάνο θα βρείτε στο τέλος κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια. Εδώ απλά θα αναφέρουμε 2-3 βασικά σημεία και κάποια παραδείγματα. Πρώτο σημείο. Η κάρτα, όπως είπαμε, κοστίζει $336 το χρόνο. Αν όμως κάποιος συστήσει 3 ετήσια μέλη, παίρνει τα χρήματα του πίσω. Άρα ουσιαστικά συμμετέχει εντελώς δωρεάν, αν απλά κάποιος συστήσει 3. Δεύτερο σημείο. Από το τζίρο που δημιουργείται από τις κάρτες, από τις εκπτωτικές κάρτες, οι προμήθειες αγγίζουν το 90%. Που σημαίνει για εμάς ότι μπορούμε με σχετικά μικρό τζίρο να δημιουργήσουμε πάρα πολύ μεγάλο εισόδημα. Και τρίτο σημείο, το εισόδημα που δημιουργείται από τους καταναλωτές είναι μηνιαίο. Κάθε καταναλωτής που αποκτά την ετήσια κάρτα αποδίδει εισόδημα για τουλάχιστον 1 χρόνο. Που σημαίνει ότι η δουλειά που κάνουμε κάθε μήνα προστίθεται στη δουλειά που κάναμε τον προηγούμενο μήνα. Με αποτέλεσμα, ενώ δουλεύουμε κάθε μήνα το ίδιο, να αυξάνεται το εισόδημά μας κάθε μήνα. Και το καλύτερο είναι ότι όλα αυτά συμβαίνουν βοηθώντας το μέσο νοικοκυριό να εξοικονομήσει χρήματα. Δεν προωθούμε στην αγορά ένα άγνωστο προϊόν, δεν προσπαθούμε να αλλάξουμε τις αγοραστικές συνήθειες του κόσμου ή να τον πείσουμε να αγοράσει κάτι που δεν θέλει. Απλά δίνουμε σε όλους εκπτώσεις σε ό,τι ήδη αγοράζουν. Ένα από τα πρώτα πράγματα που προτείνω να κάνετε αφού κάνετε κλικ στο κουμπί συνέχεια είναι να φροντίζετε να δείτε ποιες επιχειρήσεις της δικής σας γειτονιάς είναι ήδη συμβεβλημένες και προσφέρουν ήδη εκπτώσεις. Όλα αυτά που συζητάμε σήμερα είναι απλά η κορυφή του παγόβουνου. Υπάρχουν πολύ περισσότεροι τρόποι να δημιουργήσει κάποιο εισόδημα. Υπάρχουν εξελιγμένα εργαλεία internet marketing που μπορούμε να συστήνουμε στις επιχειρήσεις, εργαλεία email marketing, μπορούμε ακόμα και να τις βοηθήσουμε να αποκτήσουν τη δική τους εφαρμογή, να έχουν τη δική τους mobile app και πολλά άλλα εργαλεία ακόμα. Το κοινό σε όλα αυτά και σε πολλά άλλα που δεν αναφέρουμε καν αυτή τη στιγμή είναι ότι πάντα οι δικές μας προμήθειες είναι της τάξης του 80%. Λεπτομέρειες για όλα αυτά, για όλα τα προγράμματα και τα προϊόντα και όλους τους τρόπους να δημιουργήσει κάποιο εισόδημα θα τα δείτε στη σελίδα που θα ανοίξει όταν κάνετε κλικ στο κουμπί συνέχεια. Ας δούμε όμως τώρα κάποια παραδείγματα εισοδημάτων. Πρώτο παράδειγμα. Αν εμείς συστήσουμε 20 μέλη, εκ των οποίων οι περισσότεροι θα είναι απλοί καταναλωτές, δηλαδή δεν θα συστήσουν ποτέ ούτε επιχειρήσεις ούτε μέλη, θα συμμετέχουν μόνο για τις εκπτώσεις, και αν μόνο 2-3 από τους 20 κάνουν ό,τι και εμείς και άλλοι 2-3 κάνουν κάτι πολύ λιγότερο από εμάς, τότε θα δημιουργηθεί με τον ένα ή τον άλλο τρόπο μια ομάδα 100 ατόμων. Το εισόδημα που δημιουργείται σε αυτή την περίπτωση είναι της τάξης των $800-900. Μια ομάδα 100 ατόμων μπορεί να δημιουργηθεί μέσα σε 1-2-3 μήνες από τη στιγμή που εμείς συστήσουμε τους δικούς μας 20. Τώρα δεύτερο παράδειγμα, αν κάποιος συστήσει 50 και από αυτούς δημιουργηθεί μια ομάδα 300 μελών, το εισόδημα που δημιουργείται είναι της τάξης των $3 ή $4.000. Μέσα σε αυτά τα μόλις 2 χρόνια υπάρχουν άνθρωποι που έχουν χτίσει ομάδες χιλιάδων. Εκεί προφανώς τα εισοδήματα είναι τεράστια. Το σημαντικό όμως δεν είναι αυτό. Το σημαντικό και η υγεία αυτού του επιχειρηματικού μοντέλου είναι οι πάρα πολλοί άνθρωποι που κερδίζουν 100, 200, 300 ευρώ το μήνα αφιερώνοντας λίγες ώρες, δουλεύοντας part-time, είτε συστήνοντας επιχειρήσεις είτε συστήνοντας καταναλωτές. Ανακεφαλαιώνοντας, με αυτή την ιδέα κερδίζουμε χρήματα είτε βοηθώντας επιχειρήσεις να εξυγχρονιστούν και να αυξήσουν το τζίρο τους, είτε βοηθώντας οικογένειες να κάνουν οικονομία. Και η μεγάλη επιτυχία δημιουργείται όταν άνθρωποι από τη δική μας ομάδα αρχίζουν εκείνοι να πετυχαίνουν, να χτίζουν τις δικές τους ομάδες και να κερδίζουν εκείνοι χρήματα. Κάνοντας κλικ στο κουμπί συνέχεια θα δημιουργηθεί για εσάς ένα δωρεάν ψηφιακό γραφείο μέσα από το οποίο θα μπορέσετε να ερευνήσετε τα πάντα από μέσα. Θα μπορέσετε να διαβάσετε το οικονομικό πλάνο, να μελετήσετε το προϊόν, το σύστημα marketing και ούτω καθεξής. Κάνοντας κλικ λοιπόν στο κουμπί συνέχεια θα εμφανιστεί αυτή εδώ η φόρμα.
Συμπληρώνοντάς τη, δημιουργείτε για σας το δικό σας προσωπικό back office. Στο back office σας έχει μέσα και τα στοιχεία επικοινωνίας του ανθρώπου που σας έστειλε το βίντεο. Αφού μελετήσετε το back office σας, μπορείτε να επικοινωνήσετε και προσωπικά μαζί του. Τέλος, κάνοντας κλικ στο link που λέει Genealogy, μπορείτε να δείτε και το ρυθμό ανάπτυξης του προγράμματος. Θα δείτε πόσοι άνθρωποι βλέπουν αυτή την ιδέα από όλο τον κόσμο σε πραγματικό χρόνο και πόσο γρήγορα αναπτύσσεται αυτή η ιδέα. Κάντε τώρα κλικ στο κουμπί συνέχεια ώστε να μπορέσετε να προχωρήσετε. Γεια χαρά!